Η υπογονιμότητα αναγνωρίζεται ως ασθένεια από την Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας και αυτό καταδεικνύει τη σπουδαιότητά της τόσο για τα ζευγάρια και τους γιατρούς, αλλά και για τους παρόχους υγείας, για τους ανθρώπους που σχεδιάζουν την πολιτική υγείας και οφείλουν να στέκονται στο πλευρό των ζευγαριών που επιθυμούν να αποκτήσουν οικογένεια. Σήμερα στην Ευρώπη 25 εκατομμύρια ζευγάρια πάσχουν από υπογονιμότητα, η οποία αποτελεί ουσιαστικά μια από τις πιο συχνές νόσους στην ηλικία των 20 έως 45 ετών. Αυτό που είναι σημαντικό είναι ότι η υπογονιμότητα δεν είναι μια μόνιμη κατάσταση, αλλά είναι παροδική, ευτυχώς, γιατί με την κατάλληλη βοήθεια τα ζευγάρια μπορούν να αποκτήσουν παιδιά. Σήμερα, 45 χρόνια μετά την πρώτη γέννηση από εξωματική γονιμοποίηση, οφείλουμε να σταθούμε στο θέμα της υπογονιμότητας με μια φρέσκια ματιά, με μια νέα οπτική γωνία, προσπαθώντας να ξεφύγουμε από αγκυλώσεις του παρελθόντος. Μια από τις πιο συχνές παρανοήσεις είναι ότι το ζευγάρι που έρχεται να συμβουλευτεί ένα ειδικό γονιμότητας επιθυμεί να αποκτήσει παιδί. Η πραγματικότητα είναι ότι ναι, επιθυμεί να αποκτήσει παιδί, αλλά το πιο πιθανό είναι ότι επιθυμεί να αποκτήσει οικογένεια, που σημαίνει η απόκτηση περισσότερων από ενός παιδιών. Κάτι το οποίο απαιτεί ιδιαίτερη στρατηγική, απαιτεί έγκαιρες αποφάσεις στην κατάλληλη χρονική στιγμή μετά από πληροφόρηση. Αυτό είναι το πρώτο. Και το δεύτερο, όσο γίνεται περισσότερο γνωστό ότι η γονιμότητα της γυναίκας ακολουθεί μία πορεία και αυτή είναι καθοδική δυστυχώς, θα πρέπει το ζευγάρι, η γυναίκα, να φροντίσει να πάρει τις έγκαιρες αποφάσεις που χρειάζονται για την δημιουργία οικογένειας όσο αυτό είναι νωρίς. Διότι σε μεταγενέστερο στάδιο η δυσκολία στην απόκτηση εγκυμοσύνης, στην απόκτηση ενός παιδιού, στην επίτευξη εγκυμοσύνης θα πολλαπλασιάζεται και οι δυσκολίες θα είναι περισσότερες. Και πάλι είναι εφικτό να αποκτήσει κανείς παιδί, αλλά δεν υπάρχει κανένας λόγος, αν μπορεί να το κάνει κανείς με μεγαλύτερη ευκολία, να δημιουργήσει προβλήματα στον εαυτό του. Ιδιαίτερα όταν αυτό δεν είναι επιλογή του, δεν είναι επιλογή μετά από πληροφόρηση. Τα ζευγάρια πρέπει να γνωρίζουν ότι ο χρόνος είναι δυστυχώς όχι σύμμαχός τους. Θα πρέπει να τον έχουν σύμμαχό τους παίρνοντας έγκαιρες αποφάσεις. Τέλος, σήμερα θα πρέπει να κάνουμε κάθε δυνατή προσπάθεια ώστε μεταφέροντας έμβρια στη γυναίκα με σκοπό την επίτευξη εγκυμοσύνης να έχουμε την πεποίθηση, να έχουμε τη βεβαιότητα ότι τα έμβρια αυτά που μεταφέρουμε είναι τα καλύτερα δυνατά από πλευράς χρωματοσωμικής σύστασης, ώστε να συντομευθεί ο χρόνος επίτευξης εγκυμοσύνης, να αποφευχθούν οι πολύδημες κοιήσεις, να αποφευχθούν οι μη απαραίτητες θεραπείες και διερευνήσεις που δυστυχώς είναι ο κανόνας στις μέρες μας. Αυτό μπορεί να γίνει μόνο όταν είμαστε βέβαιοι ότι τα έμβρια που μεταφέρουμε είναι απολύτως φυσιολογικά.